Γεια σας, λέγομαι Ανδρέας Σουριτζίδης, είμαι ο πρόεδρος του Αθλητικού Μήλου Κουμαίος και σας καλωσορίζω στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στα Μέγαρα. Ό,τι αφορά τη διοργάνωση, πρώτα απ' όλα θέλω να πω δύο ευχαριστώ. Το ευχαριστώ στο Στέλιο του Λιβάνιο, ο οποίος είναι ένας καλός φίλος και βοήθησε πάρα πολύ για τη διοργάνωση, γιατί χωρίς αυτόν δεν θα μπορούσε η Ομοσπονδία να εμπιστευτεί ένα καινούριο σύλλογο. Και δεύτερο, την Ομοσπονδία για τον ίδιο λόγο. Εμπιστεύτηκε την περιοχή και πάνω απ' όλα εμπιστεύτηκε το σύλλογο για ένα τόσο βαρύ πρωτάθλημα. Σε ό,τι αφορά το πρωτάθλημα, είχε πάρα πολύ μεγάλο τρέξιμο, ειδικά το τρέξιμο το είχαν λάβει δύο παιδιά. Ο Κοτρίδης, ο Νικηφόρος, ο οποίος είναι ο προπονητής μας, και ο αδελφός του Σάββας, οι οποίοι έτρεξαν για τα περισσότερα πράγματα, σχεδόν όλα. Ο Σύλλογος είχε αναλάβει την ευθύνη της διοργάνωσης, γιατί η ευθύνη είναι του Συλλόγου, αλλά και η πόλη, πάρα πολύ, βοήθησαν οι χορηγοί μας, βοήθησε ο Δήμος αρκετά, γιατί χωρίς αυτούς τους χορηγούς και το Δήμο δεν θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε αυτό το πρωτάθλημα. Τέλος, βοήθησαν άνθρωποι με μικρά πράγματα αλλά πολύ σημαντικά, που εμείς τους θεωρούμε χορηγούς μας. Όχι μόνο οικονομική ενίσχυση, αρχίζουμε από απλά πράγματα, μεταφορά του ταπί, ας πούμε, που έγινε εμπορικός σύλλογος, μέχρι το προηγούμενο πήρατε ένα γλυκάκι από ένα γλυκό ευχαριστώ που ήρθε στην περιοχή μας, από ένα κατάστημα του Μεγάρου και φυσικά και πάρα πολλά ακόμα. Είχαμε προβλήματα, έχουμε ένα μικρό χώρο, πραγματικά είναι η τελευταία φορά που ήρθαμε εδώ γιατί δεν μπορούσαμε να βγάλουμε άδεια για το καινούριο. Οι σύλλογοι όμως παρόλα αυτά μας τίμησαν και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι θα λέγατε στους νέους αθλητές που ήρθαν στο Πανελλήνιο, αλλά και ακόμα και σε αυτούς που δεν μπόρεσαν να έρθουν? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια σε αυτούς που ήρθαν να αγωνιστούν, γιατί το ΕΦ Αγωνίζεται είναι το μεγαλύτερη ίστατη σκέψη που μπορεί να έχει ο αθλητής, γιατί αυτή πηγάζει από τους προπονητές βεβαίως και από τους γονείς. Και το βασικότερο κομμάτι είναι να πω ένα συγχαρητήρια σε αυτούς που πήραν τη θέση στο βάθρο. Δεν μετράει μόνο η θέση, μετράει ο συναγωνισμός, μετράει το αγωνίζομαι, μετράει ότι μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Η προσπάθεια. Όχι μόνο η προσπάθεια, δεν θέλει μόνο προσπάθεια, για φανταστείτε ότι αυτοί οι αθλητές κάθε τόσο προπονούνται, κάθε τόσο προσπαθούν, κάθε τόσο μοχθούν, όχι μόνο για την νίκη, έτσι, για τη συμμετοχή τους. Οι καινούργιοι αθλητές, οι οποίοι ήρθαν σε μια τέτοια απόσταση να αγωνιστούν, όπως είχαμε και εμείς αθλητές, οι οποίοι αγωνίστηκαν πρώτη φορά, εγώ μπορώ να δω το χαμόγελό τους, μπορώ να δω την αγωνία τους, μπορώ να δω το άγχος τους, γιατί είχα συμμετέχει σε πάρα πολλά πρωταθλήματα, από άλλο είδος βέβαια, δεν έχει σημασία, αλλά έχω μια εμπειρία πολύ μεγάλη στα πρωταθλήματα, γιατί δεν οργανώνω και πρωταθλήματα. Και μπορώ να δω την αγωνία τους, το άγχος τους, αλλά πάνω απ' όλα τη διάθεσή τους να συμμετέχουν σε αυτό το πράγμα και τέλος ένα χαμόγελο που μένει. Και αυτό ήταν για μένα ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θέλω να προσθέσω ότι αξίζει να αγωνιζόμαστε, αξίζει να προσπαθούμε, αλλά δεν αξίζει όμως να μεταφέρουμε αυτό το άσχημο και πάνω απ' όλα βίαιο σκέψη φωνή της κερκίδας στον αθλητή. Ο αθλητής εκείνη τη στιγμή νιώθει ένα άγχος, οι προπονητές το ξέρουν. Ξέρω ότι δεν το προάγουν οι προπονητές, αλλά δεν πρέπει όμως και οι γονείς να κάνουν κάτι τέτοιο. Αυτό είναι ένα πράγμα που το εύχομαι, τουλάχιστον στο επόμενο πρωτάθλημα, να μην γίνει. Και ευχόμαστε να οργανώσουμε του χρόνου, βέβαια η άλλη χρονιά, ένα πρωτάθλημα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ εγώ. Να είστε καλά.